προφανέστατα είναι πολύ σημαντικό ότι οι γονείς έρχονται εδώ να καταθέσουν πράγματα τα οποία δεν τα αμφισβητεί κανένας. Ακούω και πολλές φορές ότι, ειδικά τώρα τα Χριστούγεννα, θα ακούσουμε πολλά και διάφορα. Θα ακούσουμε πολλά και διάφορα, ας πούμε, στολίσατε παραπάνω εκεί, δεν κάνατε στο σχολείο κάτι, είναι θέμα προτεραιοτήτων. Όσοι γνωρίζουν εδώ πώς ακριβώς γίνεται η διαδικασία, ξέρουν πολύ καλά τα χρήματα τα οποία δαπανούμε για τα σχολεία ή για τα έργα μας είναι εντελώς διαφορετικό πράγμα, για την καθαριότητα εντελώς διαφορετικό πράγμα και τα υπόλοιπα χρήματα που έχουμε από τους ΚΑΠ για πολιτισμό, για αθλητισμό, για στολίσματα, για τόνωση της εμπορικής αγοράς κτλ. Είναι άλλο πράγμα. Εμπροκειμένως, στο σχολείο είπαμε ότι υπάρχει μια εργολαβία αυτή τη στιγμή στην οποία την έχουμε αναλύσει και την έχουμε δώσει και στους συναδέρφους. Συγκεκριμένα πράγματα που καλούμαστε να κάνουμε μέσα από αυτήν την εργολαβία σε διάφορα σχολεία. Δυστυχώς πολλά από αυτά δεν προλάβαμε να τα κάνουμε το καλοκαίρι. Γίνονται 4 με 8 κάθε απόγευμα που τα σχολεία είναι και τα Σαββατοκύριακα που τα σχολεία είναι, τα παιδιά έχουν φύγει. Περιλαμβάνονται επιχρήσματα, υπάρχουν τουαλέτες, βεσέ, διαφοροποίησεις, φτάνουμε κάποια ζητήματα τύπου τρίτο πειραματικό, ας πούμε, με επικίνδυνα κομμάτια πάνω στην ταράτσα να τα διορθώνουμε. Τώρα πήγαμε στο Ανατόλια, είχαμε κάποια τσιμεντένια και από εκεί και πέρα προσπαθούμε με τα συνεργεία να το λύσουμε. Ακούστε ποια είναι η πραγματικότητα και θα σας πω μετά συγκεκριμένα τι θα κάνουμε για αυτά εδώ. Η πραγματικότητα είναι ότι έχουμε προσλάβει 3 ανθρώπους με τους οποίους υπογράφουμε αύριο, αν δεν έχουμε και το υποδοστέριο αύριο, υπογράφουμε σήμερα, υπογράψαμε τους 3 τεχνίτες, 4 τεχνίτες. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν θα μας βοηθήσουν να την έχουμε ένα συνεργείο στον δρόμο, το οποίο κατά καιρούς, για να το γνωρίζετε κι εσείς, έτσι, γιατί εγώ δεν επιδιώκω πανοχή, σας λέω ποια είναι η κατάσταση. Τα εξωτερικά συνεργεία του Δήμου είναι το εξής ένα συνεργείο, γιατί είναι μόνο τεχνίτες ανειδίκευτοι και ένας που μπορεί να είναι εκεί, ο οποίος, δεν μιλάω για υδραυλικούς, μιλάω για τους τεχνίτες, για να φτιάξουν. Δηλαδή δεν είναι εύκολο πράγμα να κάνουν ελεοχρωματισμό, αυτό είναι δεδομένο, εκτός αν είναι εργολαβία. Από εκεί και πέρα προσλαμβάνουμε ανθρώπους σήμερα, οι 2 από αυτούς μπορούν να κάνουν και θα κάνουν ελεοχρωματισμούς σε σχολεία. Είναι συγκεκριμένα σχολεία που θα μπουν να βάψουν και εδώ το δημοτικό και άλλα 2 ακόμα, μέσα στο οποίο θα είναι και το δικό σας, αλλά λίγο υπομονή, γιατί δεν θα είναι τώρα, θα είμαι ειλικρινής, δεν θα μπουν τώρα μέσα. Δεν ξέρω αν θα κάνουμε παρέμβαση σε κάποια αίθουσα, αλλά εξωτερικά δεν πρόκειται να μπουν τώρα. Εκτιμόμενος χρόνος ανταπόκρισης. Θα σας απαντήσω εγγράφως τώρα πλέον, γιατί αύριο το πρωί έχω μια. Μην διακόπτουμε όμως τώρα σε κάθε. Έτσι. Εντάξει. Ευχαριστώ. Εντάξει. Όχι. Θα απαντήσω εγγράφως για να μπορούν και εκείνοι να δεσμεύονται, αλλά και η υπηρεσία. Αύριο έχουμε συνάντηση πρώτα με τον κύριο Θεοφύλακτο και τον Αντιδήμαρχο, γιατί δεν έχει σημασία, μπορεί να είναι σε άλλη διεύθυνση το τμήμα συντηρήσεων, αλλά και η τεχνική υπηρεσία παίζει καθοριστικό ρόλο σε αυτό. Θα δούμε πώς βγαίνει αυτή η οργάνωση που έχουμε κάνει στο τμήμα, για να μπορούν να βγαίνουν τα συνεργεία έξω. 1 για σχολεία, 2 για πεζοδρόμια και 1 για ΑΜΕΑ ράμπες. Με την ευελιξία φυσικά στα πεζοδρόμια να κρατήσουμε το ένα από αυτά και να πάμε στο σχολείο και το δεύτερο συνεργείο. Τα συνεργεία αποτελούνται και από υδραυλικό ηλεκτρολόγο προφανώς, που είχαν και πριν, αλλά κυρίως από αυτούς τους ανθρώπους που κάνουν παρεμβάσεις τέτοιες. Θα είμαστε σε θέση του χρόνου από εργολαβία μεγάλη και από τα συνεργεία αυτά τα οποία θα μπουν σε μια ρέγουλα για να δουλέψουν, να είμαστε πολύ πιο αποδοτικοί και θα φέρουμε τα σχολεία σε μια καλύτερη κατάσταση από ό,τι είναι σήμερα. Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Δυστυχώς δεν μπορώ να πω πράγματα πέρα από αυτά που βλέπετε καθημερινά, τα μικροπράγματα που κάνουμε στο σχολείο. Δεν μπορώ να πω ότι έχουμε κάνει τρελά πράγματα. Στο πρώτο δημοτικό ανεβάψαμε, εντάξει. Αλλάξαμε και τη μόνωση, ξεκινήσαμε. Περνάμε σε άλλο τώρα. Θα γίνουν πραγματάκια περισσότερα. Είναι τόσες πολλές. Είναι τα σχολεία του Δημοτικού 53. Λοιπόν, ξεκινάμε να μπαλώνουμε παντού. Θα δώσουμε προτεραιότητα, θα σας στείλω και ένα χρονοδιάγραμμα πάνω κάτω, αλλά όχι πολύ πάνω κάτω, συγκεκριμένο. Μάλιστα, σε όσα σχολεία έχω προσεγγίσει ήδη μέχρι τα Χριστούγεννα, τι ακριβώς θα γίνει. Και τα Χριστούγεννα που είναι ένας χρόνος κενός για να μπορέσουμε να παρεύουμε είτε σε λέβητες είτε σε βεσέ, να αλλάξουμε δάπεδα. Σε ένα σχολείο μιλάμε για δάπεδα, τέλος πάντων. Δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε τα δάπεδα τώρα, να τα αλλάξουμε Χριστούγεννα. Θα είμαι πολύ συγκεκριμένος, γιατί και εγώ και ο Αντιδήμαρχος και ο κύριος Θεοφύλακτος που έχουμε προϊστάμενο εκεί, είμαστε φιδωλοί σε αυτό το κομμάτι. Από την αρχή όταν ξεκινήσαμε, και αυτό έδωσα και τη λίστα. Γιατί είδα ότι δεν μπορεί να γίνουν πράγματα πολύ γρήγορα. Η εργολαβία αυτή που θα τελειώσει την Άνοιξη έχει μέσα 140 χιλιάρικα, θα γίνουν τα σχολεία που λέγαμε, θα κάνουμε και εμείς 2, 3, 4 παρεμβάσεις με τα δικά μας συνεργεία, γιατί αυτές προϋπολογίσαμε τότε με ένα συνεργείο, έτσι. Τώρα, φτιάχνοντας και τα υπόλοιπα, θα είμαστε στην κατάλληλη φάση να κάνουμε και περισσότερα. Θα δώσω λοιπόν χρονοδιάγραμμα. Θα το στείλω στο σχολείο αύριο,
το μεσημέρι, μόλις τελειώσει η σύσκεψη και η τελευταία. Για τις καθαρίστες δεν θα πω τίποτε τώρα, μάλλον θα πω όλα τελευταία, γιατί τα βασικά είναι αυτά, με τους οβάδες δεν το συζητάω. Για τη διάβαση είπα κάτι προηγουμένως για τα σχολεία. Είναι προφανές ότι εκεί υπάρχει έντονο πρόβλημα, σηματοδότηση, μάτια της γάτας, αυτά που τα λένε, και έντονη διαγράμμιση. Νομίζω ότι και εκεί και στη Μηδία στο κατέβασμα, μετά τον Άγιο Στάθιο, έχει τεράστιο θέμα. Και στο σημείο εκείνο που διασταυρώνεται η Νικολάου Γιαννά με την... Και εκεί έχει και στόπ, ας πούμε, δεν τα βλέπει κανένας. Λοιπόν, θέλει ιδιαίτερη παρέμβαση. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτές τις διαβάσεις για τα σχολιά, που είναι ιδιαίτερες από τις υπόλοιπες, γιατί ακούω έξυπνες διαβάσεις δεν είναι για τα σχολεία. Επειδή κυρίως λειτουργούν το βράδυ, δεν αφορούν τα σχολεία. Το πρωί θέλουμε διαβάσεις για τα παιδιά που περνάνε. Αυτές οι βραδινές διαβάσεις είναι άλλο πράγμα. Είναι σε χώρους όπως είναι η Λαλαμένη, ας πούμε, στο ύψος της Κίμης ή πιο κάτω, στην οποία η Λαλαμένη δεν μπορεί να γίνει πεζοφάναρο, 45 μέτρα 50 από το φανάρι, αλλά μπορεί να γίνει έντονη διαγράμμιση, για παράδειγμα. Εκεί δεν είναι σχολείο, το σχολείο πιο πριν βέβαια, στην Κρήτη. Τα παιδιά περνάνε και από την Λαλαμένη. Εντάξει, δηλαδή, ενώ εκεί στην Τσαλδάρη βγαίνουν ακριβώς. Με το που βγαίνουν από το σχολείο περνάνε απέναντι. Άρα το έχουμε βάλει, το συζητάμε, το έχουμε δρομολογήσει με την υπηρεσία. Είναι και τσαλδαρίστας ο Ματιδήμαρχος της περιοχής. Πάντα προτάσει και αυτό. Λοιπόν, τώρα, το μόνιμο σχολικό φύλακα δεν μπορώ εγώ να το υποσχεθώ αυτή τη στιγμή. Δεν έχω βγάλει άκρη με τους σχολικούς φύλακες. Παρεπιπτόντως, δεν ξέρω εδώ και αύριο τι γίνεται. Έχουμε καθαριστές που είναι και σχολικοί φύλακες ταυτόχρονα. Θα το δούμε αυτό. Να δούμε πώς μπλοκάρουμε κάπου. Πρέπει να ψαχτεί αυτό. Και θα το να διεκδικήσουμε, ναι, θα διεκδικήσουμε σχολικούς φύλακες. Δεν ξέρω αν σας καλύπτω, προφανώς δεν σας καλύπτω. Αλλά θα ήθελα σχολικούς φύλακες παντού. Και θα ήθελα και σχολικούς φύλακες, θα ήθελα και σχολικούς τροχονόμους και μάλιστα δεν θα ήθελα σχολικούς φύλακες, θα ήθελα σχολικούς επιστάτες. Για να, αν υπάρχει κάποιο σημείο που πρέπει να βγάλουμε ένα πινέλο και να βάψουμε, όπως πήγα σήμερα στο δεύτερο, σε ένα σημείο 2 υπάρχουν κάποια αισχρά συνθήματα. Τα οποία θα μπορούσαμε να τα έχουμε λύσει με ένα πινέλο. Αλλά ποιος θα το κάνει τώρα, ο καθηγητής θα πάρει το πινέλο, δεν θέλει συνεργείο. Είναι σε ένα σημείο, παιδί μου, γράψανε κάτω, ζωγραφίσανε ένα ωραίο φαλικό σύμβολο και τελειώσαμε. Αυτό πιστάτης. Ένας επιστάτης σχολείο δεν είναι, δηλαδή κάποτε είχε κάτι νόημα αυτό το πράγμα. Το οποίο δεν υπάρχει. Πέστε τον φύλακα. Πρέπει να υπάρχει σε κάθε σχολείο επιστάτης, τα λέγαμε, τα ξαναλέγαμε, και ψυχολόγος και. Λοιπόν, δεν μπορώ να σας το πω, το διεκδικούμε, δεν το έχουμε αυτή τη στιγμή. Κάποιοι συνάδελφοι θα πούνε πιο δυνατά κτλ. Ωραία, πιο δυνατά, τι κάνω. Ζητάω θέσεις εργασίας, τώρα αυτό κάνουμε. Και τώρα παρεμβαίνουμε και στα αποδοτικά και παντού. Για να ζητήσουμε θέσεις εργασίας. Και να μας εγκρίνουν και τετραμηνίτες, και που κακώς υπάρχουν, θα έπρεπε να. Στο νέο οργανισμό θα βάλουμε οχταμηνίτες, αλλά θέλουμε μόνιμους. Προφανώς. Και στις σχολικές μονάδες και στους βρεφονιπιακούς σταθμούς και σε όλα αυτά που καταλαβαίνετε και καταλαβαίνουμε τι σημαίνει να είναι μόνιμος ο άλλος και τι να είναι εποχιακός. Αλλά το ίδιο πράγμα συμβαίνει με τον καθαρισμό. Δηλαδή ξαφνικά βλέπετε 19 άτομα και σταματάνε 21, ας πούμε, πάνω στο τετράμινο και ακόμα δεν έχουν προσλάβει τετραμηνίτες από τότε. Εδώ τα πράγματα λοιπόν είναι σοβαρά. Στο κομμάτι της στατικότητας ξεκίνησαν οι έλεγχοι πλέον. Με το μάτι γίνονται, έτσι. Από την πλατφόρμα του ΤΕΕ. Το πρώτο στάδιο για τη στατικότητα. Πήγανε σε 2-3 σχολεία σήμερα. Θα τελειώσουν αυτοί μετά από κάνα δίμηνο, φαντάζομαι, τρίμηνο, δεν ξέρω και πώς δουλεύουν. Είναι ένα επιτελείο το οποίο πηγαίνει, κοιτάζει, αν δει κάποιο πρόβλημα προχωράει, έτσι, καταγράφει πράγματα, αν δει κάτι πολύ άσχημο προφανώς. Μετά θα πάνε στο δευτεροβάθμιο έλεγχο αν υπάρχουν ζητήματα. Τώρα με το μάτι γίνεται η πρώτη προσέγγιση, αλλά ξεκίνησε. Δηλαδή, δόξα τω Θεώ, και προς το παρόν ξεκινούσε μόνο διαλόγου. Αυτά για τη στατικότητα. Ζητήματα με σοβάδες όμως δεν απαραίτητο να πέσει το κτίριο. Όταν ο σοβάς εγκυμονεί κίνδυνο, πρέπει να παρέμβουν. Σας λέω ότι θα ξανάρθω πάλι μέσα στη εβδομάδα, να το δω κι εγώ. Ελπίζω αύριο το μεσημέρι να έχει τελειώσει αυτή η ιστορία. Θα είμαστε εδώ όλοι μαζεμένοι, όπως το κάνουμε, είναι η 5η φορά που θα βρεθούμε. Το συνεργείο συντήρησης. Θα έχουμε βρεθεί επιτελικά πρώτα με τον αντιδήμαρχο και με την κοπελιά βοήθεια διοικητική υπάλληλο που θα κρατάει το καθημερινό πρόγραμμα πλέον, γιατί δεν είχε νόημα όταν ήταν ένα συνεργείο, τι πρόγραμμα να κρατήσεις. Και επίσης στο νέο προϋπολογισμό βάζουμε επιτέλους διαφορετικό κονδύλι για μεταφορές, εκτελούνται μεταφορές και για κερκίδες, πώς το λένε, εξέδρες,
που έχουμε καταντήσει να βουτάμε τον κόσμο από τα σχολεία και από το, πώς το λένε, για να στείλουμε εξέδρες. 3 λαλούν, οι 2 και 3 είναι 3 και 2. Τέλος πάντων, χορεύουν. Δεν γίνεται και εξηγώ πολλές φορές και εγώ ίδιος στον εαυτό μου ότι δεν μπορείς να τους πάρεις από εκεί αυτούς. Ξεκινήσαμε μια ωραία δουλειά στην Ερμητεσίου, τους έχουμε τσιμπήσει και ένα δεκαριά φορές. Τώρα πάνε να τελειώσει το πεζοδρόμιο, να χτιστεί το τυχείο να μην φεύγουν τα χώματα κάτω. Λοιπόν, και έχουμε και κάτι άλλο με ρεμέτια στην πορεία και έχουμε φτάσει τώρα σε ορίζοντα διμήνου. Και οι άνθρωποι αυτοί είναι αυτοί που στήσαν την εξέδρα προχθές, στο Ανατόλιο την ξαναστήσανε, και πάει να είναι και 2, μην πω πάει στο. Να είναι 28 και 25 Μαρτίου εδώ πέρα, στείλουμε κάθε εβδομάδα εξέδρες. Αυτό πρέπει να γίνει απ' έξω. Για να μπορούν να ικανοποιηθούν και τα αιτήματα φυσικά των υπολείπων υπηρεσιών, παύλα συλλόγων, παύλα, αλλά και να μην μεταχειριζόμαστε τους εργάτες, λες και είναι αχθοφόροι. Και τα μεταφορικά θα τα λύσουμε και προχωράμε και στο κομμάτι της καθαριότητας να έχουμε και εξοπλισμό, με leasing θα γίνει, εξοπλισμό όμως, βανάκια για να μπορεί να μετακινηθεί το προσωπικό, αλλά όλα αυτά ξέρω ότι θα αρχίσουν να φωτίζουν την ώρα που θα γίνουν. Εγώ σας λέω το σχέδιο σε πολλά από αυτά. Και τα υπόλοιπα τα βλέπετε αυτή τη στιγμή, είμαστε στο μπουσούλημα, αλλά δεν είμαστε στην ακινησία και στην ειλικρίνεια. Γι' αυτό και τα λέω όπως τα λέω. Και δουλεύουμε εδώ, κουτουλώντας ο ένας πάνω στον άλλο και στην ανυπαρξία υποδομών. Δεν ζητάμε ανοχή, διότι λογικό είναι, αυτός είναι ο Δήμος, το υπομειστήκαμε και ξέραμε πολύ καλά ότι παίρνοντας στα χέρια μας τη διοίκηση, τον πρώτο καιρό θα σου πει ο πολίτης, θέλω αυτό, το θέλω ρε παιδί μου, το παιδί μου πάει εκεί. Τι να περιμένω εγώ 3 χρόνια, άσε που δεν θα πηγαίνει εκεί, αλλά χτύπα ξύλο. Γι' αυτό τρέχουμε το πρωί το βράδυ και τρέχουμε και αγώγιστα και μου λένε πολύ γιατί και πώς και τα λοιπά και πώς αντέχετε. Τι να μην αντέχουμε, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Είναι μονόδρομος. Το θέλαμε και το κάνουμε. Καταλαβαίνω δηλαδή και θεωρώ ότι είναι δίκαια τα αιτήματα και όσο μπορώ θα αυξήσω βηματισμό και εγώ και οι συνάδελφοί μου προς αυτή την κατεύθυνση κινούμαστε για να ανταποκριθούμε. Δεν κάνουμε κάτι άλλο. Όχι, δεν είπα κάτι. Τις καθαρίστριες, Νίκο, θες να πεις κάτι για τις καθαρίστριες? Νίκο, για τις καθαρίστριες, να πεις τίποτα? Έχουμε κάτι. Τώρα, εγώ δεν θυμάμαι, προχθές είπαμε τη μια μισή καθαρίστρια να τις κάνουμε 2. Σε ποιο σχολείο συζητάγαμε, το ξέχασα, συγγνώμη, έτσι. Θα βάζαμε δηλαδή σε πλήρες ωράριο μια καθαρίστρια που είχαμε σε ένα σχολείο 3 ώρες. Γιατί δέχτηκε, έχουμε 4, οι 2 δεν θέλουν οι κοπέλες. Οι άλλες 2 θέλουν. Είναι αυτό το σχολείο, η μια μισή, οι 2. Αν είναι αυτό το σχολείο, κρατάω μια επιφύλαξη. Στο έκτο ήτανε, ναι. Κρατάω μια επιφύλαξη, γι' αυτό το είπα, γιατί έστειλα στη Μουσά τώρα να μου πει, δεν θυμόμουν. Πάντως, έχουμε 2-3 ώρες που θα γίνουν 6,5 ώρες, οπότε θα βοηθήσουμε και να δούμε τώρα, γιατί πραγματικά περιμένουμε την έγκριση. Έχει επικοινωνήσει η Αργυρό Στείλαμε έγγραφο, Δήμαρχε, και περιμένουμε την απάντηση. Περιμένουμε την απάντηση για να πάρουμε πόσα άτομα είναι. 3 ώρα. 5-3 ώρα. Λοιπόν, περιμένουμε την απάντηση. Μας είπανε στείλτε έγγραφο εν τέλει. Παρότι μιλήσαμε, μας διαβεβαίωσε και ο Υπουργός και η κυρία Χαραλαμπογιάννη ότι προχωρήστε έτσι. Εντάξει, μας είπανε κάντε το χαρτί. Κάναμε το χαρτί. Και έγγραφο για τους σχολικούς τροχονόμους. Καλύτερα πέστε, γιατί εγώ δεν θέλω να πω κάτι πάνω σε αυτό. Απλά να σας διαβεβαιώσω ότι μέχρι την Παρασκευή θα είμαι εδώ. Θα πάρω τηλέφωνο τώρα, αύριο το πρωί μάλλον, να κάνουμε τη συνάντηση το μεσημέρι, να στηθεί αυτό το γραφείο που με πολύ μεράκι και με τον Αντιδήμαρχο το έχουμε στήσει, μετακινώντας προσωπικό για να μπορέσουμε να το κάνουμε, με πολύ μεράκι να έχουμε 4 συνεργεία έξω, εμείς σαν Δήμος πέρα από την εργολαβία. Και στο τεχνικό πρόγραμμα θα διαπιστώσετε ότι με δέσμευση διετή θα κάνουμε ως Δήμος αυτό το αυτονόητο, θα σηκώσουμε δηλαδή ένα διαγωνισμό κοντά στις 350.000 ευρώ με δέσμευση διετή και από εκεί και πέρα περιμένουμε και το Μαριέτα Γιαννάκου. Ρώτησα και τον Πιερακάκη, μου είπε τι θα γίνουν πραγματάκια από αυτό, αλλά μην περιμένετε αυτά τα περίεργα. Ένα σχολείο, η διαβεβαίωση ότι είναι κάθε χρόνο, θα τους δώσω σχολεία τώρα, πρέπει να κάτσουμε να αποφασίσουμε. Ένα χρόνο ήταν ακριβώς η έκφραση, ένα σχολείο θα γίνεται GG. Δηλαδή επιχρήσματα πέρα από ενεργειακά, κουφώματα και τέτοια. Θα είναι μόνο σε πρόγραμμα. Όλα τα υπόλοιπα βαψίματα, βεσέ, ιστορίες, λοιπά, αλέπιτες, όλα αυτά σε ένα σχολείο. Ένα το χρόνο θα είναι. Μεγάλο συγκρότημα εννοώ, έτσι. Δηλαδή 500, 700, 800 χιλιάρικα αυτό θα είναι. Για την επόμενη τετραετία που προβλέπετε. Δηλαδή θα πάρεις 2 εκατομμύρια, αλλά δεν τα πάρεις έτσι, φτιάξτα, θα τα πάρεις σε ένα σχολείο. Κάτι σαν πράσινο ταμείο, κάτι σαν. Τώρα, από εκεί και πέρα όμως, θέλουμε να δούμε αν μιλάμε για το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, βγαίνουν πρόσκληση για αύλιους χώρους, σχολείων.
Θα βγει πρόσκληση για αύριο χώρο σχολείο. Εγώ τα έδωσα τα σχολεία μας όλα και είναι πολλά. Αυτά, το Μαριέτα. Το άλλο, το οποίο δεν ξέρω τι μορφή θα έχει, μου ζήτησαν πάρ' τα σχολεία. Τα έδωσα όλα, αυτά που έχουμε. Λοιπόν. Ωραία, πάμε σε τοποθετήσεις. Ειλικρίνεια δεν θέλετε, σας λέω τι συζητάω. Μετά. Τι θα σας πω. Ψέματα εγώ θα τα λουστώ. Πάμε σε τοποθετήσεις